Λογικά το τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων. Παίκτες του Πύρσου έτοιμοι να εκτελέσουν αυτό το φάουλ που έγινε στο Τζακτσάρα. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα αργήσει ο κ. Καραλιός να σφυρίξει τη λήξη. Φετσάνης, κόβουν εύκολα οι παίκτες του Πυρσού. Παναγιώτης Λάλος κρατάει την μπάλα, ανοίγει για τον συμπαίκτη του, αυτός την αφήνει για έναν άλλον και έχουμε κόρνερ για την ομάδα του Πυρσού. Κόρνερ για την ομάδα του Πυρσού. Είμαστε στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Στο πρώτο ημίχρονο κράτησε ο διαιτητής 1,5 λεπτό. Να δούμε στο δεύτερο πόσο. Πλάγιο out πάλι για την ομάδα του Πυρσού, δίπλα από το σημαίακι του κόρνερ. Βρισκόμαστε στα χασομέρια, 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Μόλις έληξε το παιχνίδι. Πυρσός Γρεβενών Καμουνιακός 1-0. Σας ευχαριστούμε για τη μετάδοση.